Με όνειρο και πολύ θετική ενέργεια εγκαταστάθηκε πριν λίγο καιρό στον Γκάζι μια πολύ γλυκιά παρέα, Σκέτη Ζάχαρη. Στην οδό Γαργητίων 24, χιλιάδες καραμέλες σε άπειρα σχέδια, χρώματα και γεύσεις περιμένουν τους περαστικούς να τις επιλέξουν. Είναι η πρώτη και μοναδική στην Ελλάδα, όπως λένε οι ιδιοκτήτες της, επιχείρηση παραγωγής γκουρμέ καραμέλας. Καταλήξαμε στον Γκάζι γιατί πιστέψαμε ότι είναι κατεξοχήν ο τόπος της τέχνης. Στο μέρος στο οποίο είδαμε εμείς αυτή τη δουλειά, δουλεύουν πάρα πολλοί γάμοι και οι βαπτίσεις αντί για κουφέτο, με τα συγκεκριμένα καραμελάκια με το όνομα του γαμπρού και της νύφης ή του παιδιού που θα βαπτιστεί. Πολύ μεγάλη ζήτηση έχουν οι γεύσεις μπανάνα και κεράσι μαζί μίξ. Το καρπούζι, και ιδίως τώρα που πλησιάζει το καλοκαίρι και επειδή η γεύση του καρπουζιού είναι πολύ έντονη σαν καραμελάκι. Η φράουλα σαμπάνια που φτιάχνει τώρα ο Γιώργος. Επίσης κάποιοι άλλοι μας ζητάνε γεύσεις πιο ιδιαίτερες για πάλι μεγάλες ποσότητες που παραγγέλνουν, όπως είναι το μανταρίνι, όπως είναι η βουτύρου, τσιχλόφουσκα, καρύδα. Η καραμέλα που θα δοκιμάσετε κιόλας, η δικιά μας, δαγκώνοντάς τη, σπάει σαν κρίσταλο μέσα στο στόμα και δεν κολλάει στα δόντια, εξαφανίζεται μετά από λίγη ώρα, έχει λιώσει. Από την αρχή της Άνοιξης ξεκίνησαν οι παραγγελίες για γάμους και βαφτίσεις. Καθένας έχει τη δυνατότητα να ζητήσει τη γεύση που προτιμάει στο δικό του καραμελάκι ή γλυφιτζούρι, με το όνομα και τα χρώματα που ταιριάζουν στη δική του εκδήλωση. Είναι μια χειροποίητη δουλειά, μια μορφή τέχνης με αγνή ζάχαρη χωρίς συντηρητικά, και ό,τι κάνουν οι άνθρωποι στο κατάστημα το κάνουν με πολύ αγάπη και μεράκι. Είναι επίσης μια πάρα πολύ δύσκολη δουλειά που από την αρχή της εντυπωσιακής διαδικασίας μέχρι και το κόψιμο της καραμέλας και τη συσκευασία τα κάνει άνθρωπος. Δεν υπάρχουν μηχανές. Γι' αυτό απαιτείται πειθαρχία και φαντασία. Τώρα θα φτιάξουμε καραμελάκι για βάπτιση με το όνομα Μαρία μέσα. Έχει βράσει η ζάχαρη με το νερό και τώρα πέφτει πάνω στο κρύο μάρμαρο για να αρχίσει σιγά σιγά να κρυώνει. Θα μπει το χρώμα για να μπορέσει να γίνει το σχέδιο. Μπήκε το κόκκινο, φράουλα σαμπάνια, και λέγοντας σαμπάνια δεν εννοούμε τη σαμπάνια με το αλκοόλ, είναι το εσάν σαμπάνιας και δίνει μια ιδιαίτερη γεύση σε συνδυασμό με τη φράουλα και είναι κατεξοχήν γεύση που χρησιμοποιούν στους γάμους, σε καραμελάκια για γάμους και για βαπτίσεις. Η ζάχαρη που χρησιμοποιούμε είναι η καλύτερη ζάχαρη που υπάρχει παγκοσμίως. Έχουν διαφορετική συμπεριφορά στο αποτέλεσμα β ή γ ποιότητα σε ζάχαρη. Αυτή τη στιγμή γίνεται stretching. Stretching σημαίνει ότι τραβάμε την καραμέλα να ανοίξει, ούτως ώστε να μπει αέρας εσωτερικά και να γίνει πιο αφράτη. Είναι το αντίστοιχο ζύμωμα που κάνουμε στο ψωμί. Τώρα μόλις τελείωσε το εντός εισαγωγικών ζύμωμα της καραμέλας και θα ξεκινήσουν τα παιδιά να φτιάχνουν το σχέδιο. Τα σχέδια και τα ονόματα μέσα δεν είναι αποτύπωση, πλάθονται γράμμα-γράμμα και κόβοντας μετά όλο το υλικό διαβάζουμε σε όλα τα τεμάχια μέσα το όνομα το οποίο έχουμε γράψει αρχικά. Όπως ένας καλλιτέχνης, ένας αγκιοπλάστης, ένας ζωγράφος θέλει να φτιάξει ένα δημιούργημα, το ίδιο πράγμα γίνεται και με την καραμέλα. Δεν είναι τυχαίο, όπως μας λένε οι ιδιοκτήτες, ότι μπορεί κάποιος να περάσει από εκπαίδευση και να μην καταφέρει τελικά να το κάνει. Ωστόσο, ο Γιάννης και η Πόπη, μετά από ένα δυναμικό ξεκίνημα και έχοντας αποκτήσει φανατικούς πελάτες, αισθάνονται ότι πατάνε γερά στα πόδια τους, γιατί πραγματικά γνωρίζουν το αντικείμενο και πάνω απ' όλα το αγαπούν. Το αγαπάμε πάρα πολύ, είναι σαν τρίτο μας παιδί. Γι' αυτό πηγαίνει και τόσο καλά, είναι κάτι οικογενειακό. Με τα παιδιά, όπως προείπα, έχουμε δέσει πάρα πολύ καλά και ο κόσμος το έχει δεχτεί πάρα πολύ. Όσοι μπαίνουν εντυπωσιάζονται και γίνονται πελάτες.